Βρισκόμαστε στο Καθαροβούνι, σε ένα λόφο πυκνόφυτο από αιωνόβια πλατάνια, πουρνάρια, αργές και πολλά άλλα είδη δέντρων. Για να φτάσει κάποιος εδώ πρέπει να βαδίσει μισή ώρα δρόμο από το χωριό, διαγράφοντας μια φανταστική διαδρομή. Στο λίδι του το εκκλησάκι του Αϊδημήτρη. Στη δυτική πλευρά και λίγο κάτω από τη σκεπή είναι εντυχισμένη μια πλάκα με την ένδειξη 1832, έτος κτήσεως. Πάνω στην κυρία είσοδο σώζεται η εικόνα του Αγίου, χτυπημένη με τσεκούρι από τους Τούρκους κατακτητές, καθώς και η ημερομηνία αγιογράφησης, 1833. Λιθόχτιστο με μια είσοδο και χωρισμένο εσωτερικά σε τρία μέρη, τον Νάρθηκα, τον Κυρίως Ναό και το Ιερό Βήμα. Στο εσωτερικό του Νάρθηκα και του Καθολικού υπάρχουν σπάνιες τοιχογραφίες που διατηρούνται καλά. Στο πάνω μέρος της πόρτας, ανάμεσα Νάρθηκα και Κυρίως Ναού, υπάρχει επιγραφή. Εκτίστη εκ θεμελίων
και ιστορήθη ο θείος και πάνσεπτος ναός του Αγίου Δημητρίου, αρχιερατεύοντος διασυνδρομής και εξόδου του Πανοσιωτάτου ηγωμένου Χριστοφόρου. Ιστορήθη διαχειρός Αναγνώστου και Χριστοδούλου, ιών του, εκκόμης Πλαισίου, 1833 Μαρτίου 15. Στην Αγία Πρόθεση υπάρχουν γραμμένα ονόματα καλογύρων: Χριστόφορος, Νεκτάριος, Γαβριήλ, Χριστόφορος, Άνθιμος, Δωρόθεος, Σεραφείμ, Γρηγόριος, Χριστοφόρος, Χρύσανθος, Κωνσταντίνος, Χριστοφόρος, Ιωάννης. Στο προαύλιο της εκκλησίας υπάρχουν ερείπια από αποθήκες και ξενώνες. Δίπλα τους ένα από τα αιωνόβια φουρνάρια που δεν κουράστηκε ακόμη να ρίχνει το βαθύ ίσιο του στον τζοπάνο με το κοπάδι του και τον πανηγυριώτη. Στο εκκλησάκι γίνεται επίσημη λειτουργία του Αγίου Δημητρίου και του Αγίου Κωνσταντίνου. Ξύπνησε Όλγα μάστροη, ορεινή Όλγα το στραβά. Να πάνε
η μάνα της να μπορεί να πάνω στη ράψα αν έχει ο χαρός Ωρε κι απόλος ο χάρος διάλεξε ωρε την Όλγα χάιδε με ωρε τα νιάτα της δε σκέπτε Μετά τη γνωριμία μας με το ιστορικό εκκλησάκι του Αϊδημήτρη στο Καθαροβούνι, παίρνουμε το δρόμο της επιστροφής προς το χωριό. Αφήνει ο Γιάννος την κλεψιά και πιάνει το ζευγάρι. Φτιάνει τα λέτρια από μιλιά και το ζυγό από δάφνη. Φτιάνει και τη κεντρούλα του κορφή από κυπαρίσι. Αν έσπηρε κι αν ξέσπηρε, 9 βιδούρες στάρι. Τις 3 χρωστούσε, τις έδωσε, τις 5 πήρε ο Τούρκος. Αυτά τα λέμε τα ισάρια και μέσα έχει το κρυθάρι. Τα ταΐζουμε καλά τα ζώα για να έχουν δύναμη, να μην είναι κουρασμένα δηλαδή και δεν τραβάνε, να μείνουν στη μέση στο χωράφι και τα βγάζουμε. Τα ισάρια αφού φάνε καλά, τα βγάζουμε και τα φέρνουμε στην άκρη. Αρχινάμε μετά, παίρνουμε, αυτό λέγεται αλιμαριά. Αυτό είναι για να μην το χτυπάει το ζώο εδώ στα πόδια και στα τέτοια και για να τραβάει τα πίσω τα εξαρτήματα. Λοιπόν, αυτό το τριχάκι εδώ το λέμε ζυγό. Τα δένουμε τα δυο μαζί για να τα κουμαντάρουμε. Να μην πηγαίνει το ένα όπου θέλει, κατάλαβες. Τα πράγματα, μία το ένα μέσα, μία το άλλο έξω, θα το δείτε και αργότερα. Μετά, τούτο το εξάρτημα, αυτό είναι όλο το εξάρτημα, οι τριχές, αυτό εδώ είναι το σαμαράκι, για να μην, γιατί αυτό αν έρθει εκεί, πίσω πρέπει να είναι και σε κανονική απόσταση. Εδώ, εάν έρθει εκεί πίσω, σηκώνει από εκεί και δεν πιάνει το αλέτρι. Πρέπει να είναι σε κάποια απόσταση εκεί δά. Δηλαδή, ώστε να έρθετε να ζυγίζετε με το πίσω μέρος, ούτε το ζώο να το κουράζει και να πηγαίνει κανονικά. Το ίδιο και το άλλο. Το ίδιο και το άλλο. Αυτό εδώ είναι πάλι η επόμενη παλάντα.
Βγάλει πάλι τα δύο ζώα από εκεί για να έχουν το ίδιο βάρος. Δηλαδή να τραβάνε όμοια. Να μην τραβάει το ένα πιο πολύ και το ένα πιο τέτοιο. Είναι και αυτά κάπως έτσι μετρημένα. Και τώρα ερχόμαστε στο αλέτρι. Αυτό είναι το αλέτρι. Αυτό οργώνει και σπέρνει. Αλλά για το πρώτο όργωμα είναι όμως αυτό. Για το πρώτο όργωμα όταν είναι το χωράφι χέρσο εντελώς ακάμωτο είναι γι' αυτό. Αυτό έχει το ιδίωμα, το χώμα το γυρίζει προς τη μία μεριά. Όπως δηλαδή κάνει αυλάκι, μονόβλακο, δηλαδή το γυρίζει όλο έτσι. Δεν κάνει, εκείνο κάνει και από την άλλη θα το δείτε μετά εκεί. Λοιπόν, αφού το οργώσουμε με πρώτο τούτο εδώ, δηλαδή και το ανοίξουμε το χωράφι και λιαστεί και όταν πιάσει μια βροχή, παίρνουμε τη σβάρνα. Αυτή είναι η σβάρνα. Αυτή τη βάλουμε πάλι εκεί πίσω εδώ στα ζώα αυτά, σε αυτά τα δύο εδώ ζώα, αφού βγάλουμε τούτο, όταν θέλουμε να σβαρνίσουμε, βάλουμε τη σβάρνα. Αυτή είναι η σβάρνα, γίνεται με ξύλο, είναι χειροποίητη και αυτά κάνει οποιοδήποτε απλώς. Και αυτή έχει το σκοπό να φτιάχνει το χώμα, να μην μένει αυλακές. Να γίνεται ίσο το χώμα. Ανεβαίνει αυτός που έχει τα ζώα πάνω και τον τραβάνε τα ζώα και έρχεται γύρω. Θα το δείτε και μετά. Τώρα, αφού το σβαρίσουμε από το πρώτο όργωμα, το κάναμε με τη μηχανή που λέμε εμείς, βάλουμε τη σβάρα, τη βγάζουμε, τη σβάρνα, να αφήνουμε και αυτή στην άκρη και ξαναβάλουμε το αλέτι. Για να ανοίξει. Ναι, για να ανοίξει την αυλακιά να ρίξουμε το σπόρο. Από εδώ. Έλα. Έλα. Άστα, ίστα. Χατ. Χατ. Ίσα. Ίσα μωρού. Sí. Sí. Έλα. Βερβέθηκε μέσα από το... Βερβέθηκε το βουλάκι. Και τριχιά εκεί στο... Έλα μέσα. Έλα. Και το μπουρδούλι αυτό το χρησιμοποιούμε για να τα χτυπάμε να προχωράνε και για να καθαρίζουμε και τα λέτε.